Πίνα, πολύ πίνα. Θα μας πάνε. Μας ξελίγωσε ο ψηλός. Εδώ η Αλάνα, εκεί η Αλάνα. 4 η ώρα έχουμε σκοτέψει, 4 το πρωί. 12 ώρες. Άλλο θα με σου έλα. Κάμπρε. Ποιος παντρεύεται? Ποιος παντρεύεται? Ποιος? Όχι εγώ. Ποιος? Δεν ξέρω. Περάσεις καλά και εσύ τώρα. Δεν ξέρω. Ρώτα. Εγώ μια χαρά είμαι. Μια χαρά είσαι. Τώρα. Και για ένα μήνα. Πολλά δεν ξέρω. Έλα να με πάρεις μετά από ένα μήνα, 1,5 να σου πω. Μα για όλους θα φέρα, δεν τα φέρα για μένα. Πήγε να σου δει, φίλε. Και εγώ τέτοιο μπουκάλι είχα για το ψυγείο, να το ξεχωρίζω και να παγώνει. Μέχρι που έσπασε το ψυγείο μια μέρα έγινε στρίψαλα. Έσπασε γιατί? Από τον πάγο μάλλον. Ένα μην τρέπεστε. Είχα πάρει 2-3 σακούλες πάγο. Μην τρέπεστε, φτηνά τα έχω. Ένα και την άλλη. Ήταν στρίψαλα όλα. 1 ευρώ. Νηστίσιμο είναι αυτό. Βαφτίζουμε νηστίσιμο. Νηστίσιμο είναι. Πες το και Ευαγγέλιο, όπως και να το πεις θα το φάμε. Αυτό είναι νηστίσιμο. Νηστίσιμο και μπαπ. Υγείας. Και μπαπ και μπαπ. Παίρνεις και μπαπ και μπαπ και μπαπ. Νηστεία βλέπω. Του μύρισε. Νηστεία προσευχή. Μυρίζει τώρα. Να δοκιμάσουμε. Όχι. Όλο μέσα. Τι έχουμε εδώ, ωραία χωδιές. Νηστίσιμα, νηστεία, και εγώ για νηστεία. Αλφα. Πεινάσαμε. Ναι. Κάτι ψηλά. Όλοι. Και κουρασμένοι είμαστε και ταλαιπωρημένοι. Και πού το βρίσκω το κουράγιο να κάνουμε ένα κάπου. Το νεράκι πιάνει το κορφί. Θα τσιμπήσω ένα. Ένα πήγα να πάρω, όλα φύγαν. Κοίτα τα. Παιδιά, θυμηθείτε, Θοδωρή, θυμηθείτε πριν φύγουμε από εδώ να βγάλουμε μια ομαδική. Θα συνήθω όλοι στην άκρη και θα σας βγάλω φωτογραφία. Και θα σας βγάλω πίσω. Θα μας δώσει πίσω, Τα πάω απέναντι. Παγιατός. Πάει εσύ. Γιώργη, το σουβλάκι είναι ωραίο. Ούτε το άλλο. Αυτό εδώ. Το νηστίσιμο. Ωραία.